Αθήνα. Ναι. Σε ποιο μέρος? Τι από εδώ είναι τόπιο. Εμείς προς Λιφάδα, να ξέρετε. Εγώ είμαι από τα Σόρμανα. Σε γειτόνες είμαστε στους Καλογύρους. Κοντά ήμασταν. Στους Καλογύρους. Δεν είστε από εδώ. Από εδώ είστε τόπιος. Εδώ έχω γεννηθεί, εδώ έχω το πατρικό μου, ας πούμε, όλα αυτά με εδώ. Εδώ καλά πάμε τελικά τώρα. Πολύ ωραία πάτε. Θα πάμε και δεξιά. Δεξιά, ποτέ Τώρα δεξιά. το γεφυράκι επιτρέπεται τώρα που είναι πρωί. Έχει καταφέρει. Μα έχετε ξανάρθει, δεν έχετε? Ναι, βέβαια. Τώρα που δεν έχει χτιστεί το μπάρα, επιτρέπεται τώρα που είναι πρωί. Έχουν παρκάρει όμως εδώ. Ποιος έχει παρκάρει εδώ, να το πάρουμε εδώ. Είναι αυτά ρε. Επίτηδες το κάνουν, δεν Μάλλον, ακούνε. οι ψαράδες εγώ νομίζω. Οι ψαράδες πρέπει να είναι. Αλήτες όλοι. Να, τη φταίω εδώ, βάλει σίγουρα. Ξέρω εγώ αυτό. Θυμάστε την άλλη φορά που είχε βάλει το τέτοιο μπροστά στην Πώς μέση. έκανε που είπε, ναι. Τα βάζουν αυτοί οι ίδιοι που είναι Το βάζω, όχι, δεν βάζω. για να εμποδίσουν τους άλλους. Εμποδίζει τους άλλους. Πολύ ήλιος όμως. Έχει 4 κιλά σήμερα. Και πρωί ακόμα, αλλά κάποιο θα είναι ανοιχτό εκεί πέρα. Ηλιός. Ναι, έχει πολύ ήλιο. Η Βασιλεία δεν είναι. Η γιαγιά σου δεν είναι, ρε. Γεια σου. Αυτή που είχε σπίτι είναι. Μπορείτε να πάτε και πέρα στο Αγιο Δημήτρη μια βόλτα, ας πούμε. Στον Μπραχαμή. Πέρα στον Αγιο Δημήτρη, εδώ στο Μπραχάμι. Στον Άγιο Μπραχαμίο που είναι. Στις Μπραχαμές. Λοιπόν, εδώ θα κατέβω, εδώ είναι η εκκλησία. Εδώ πώς έγραψα. Ίσως και να μην σας αφήσω Ναι. μέσα στον δρόμο. Θα αφήσεις τη μέχρι άκρης. Όχι, δεν έχει πάρκα. Μην κάτε, δεν κρεμόσαι εδώ πέρα, πας. Έλα ρε μαλάκα που είναι κρέμα. Δεν κρεμόσαι, σου λέω. Πώς θα ξαναφύγουμε. Ρε, ίσιο, μα είναι. Άνοιξε, άνοιξε. Καλημέρα, Λοιπόν, παππούλα. παιδιά, να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα είμαστε εμείς. Θα είμαστε όλοι. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Μια δήλωση παρακαλώ. Για πείτε μου ο καθένας μια δήλωση. Μια δήλωση. Αυτός ήταν ο παππούς μας. Εγώ ξενέρωσα με τον ψάρι του Σαββάλη. Τι μάλακα. Μαλάκα. Η Χριστίνα την ίδια μου φάγαινε πάλι.